Καλησπέρα σας. Με αφορμή την πρόσφατη επιδρομή του Ισραηλινού στρατού στο νοσοκομείο Αλ-Σίφα της Γάζας, θα μιλήσουμε για τον τρόπο με τον οποίο οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ διεξάγουν αυτόν τον πόλεμο. Ας δούμε τα γεγονότα. Τα ξημερώματα της 18ης Μαρτίου, ο Ισραηλινός στρατός αποφασίζει να κάνει μια επιδρομή στο νοσοκομείο Σίφα της Γάζας, που υπενθυμίζουμε είναι το πιο κεντρικό, το πιο παλιό νοσοκομείο που βρίσκεται στην πόλη της Γάζας, στη Βόρεια Γάζα. Όπως θυμόμαστε όλοι, το νοσοκομείο είχε ξαναγίνει στόχος του Ισραήλ στην πρώτη φάση του πολέμου, κατόπιν ισχυρισμών που είχαν έρθει από τα πιο επίσημα χείλη στο Ισραήλ, σύμφωνα με τους οποίους το νοσοκομείο αποτελούσε κάλυψη για το κέντρο διοίκησης και ελέγχου της πολεμικής μηχανής της Χαμάς στη Γάζα. Και όπως όλοι θυμόμαστε, αυτό εξελίχθηκε σε ένα απίστευτο επικοινωνιακό φιάσκο για το Ισραήλ. Από την άλλη πλευρά, δυστυχώς, οι απώλειες κάθε άλλο παρά επικοινωνιακής φύσεως ήταν. Στο πλαίσιο της εισβολής του Ισραηλινού στρατού στο νοσοκομείο, που η ρίστο εν παρόδο είναι παράνομη σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, εξελίχθησαν μία σειρά από τραγωδίες. Καταρχάς, ένας μεγάλος αριθμός πολιτών που είχαν καταφύγει στον περιβάλλοντα χώρο του νοσοκομείου αναγκάστηκαν σε φυγή. Σε δεύτερο βαθμό, κάποιοι ασθενείς εγκαταλείφθησαν στη μοίρα τους, για τον απλούστατο λόγο ότι το νοσοκομείο για κάποιες μέρες έπαψε να λειτουργεί και ένα μεγάλο μέρος του νοσηλευτικού και του ιατρικού προσωπικού μάλιστα συνελήφθη από τις Ισραηλινές δυνάμεις. Τέλος, λόγω της διακοπής στην ηλεκτροδότηση του νοσοκομείου, έμεινε εκτός λειτουργίας η μονάδα για τα νεογνά, με αποτέλεσμα κάποια από τα πρόωρα νεογέννητα που ήταν σε θερμοκοιτίδα και δεν ήταν εφικτό να μεταφερθούν με ασφάλεια σε άλλες κλινικές να καταλήξουν. Και εδώ είναι σημαντικό να επισημάνουμε ότι η ιστορία τόσο αυτών των παιδιών όσο και εκείνων των νεογέννητων που βρέθηκαν σε κατάσταση αποσύνθεσης σε άλλη κλινική στη Γάζα δεν έτυχε ποτέ σοβαρής προσοχής από το διεθνή τύπο. Σε αντίθεση δηλαδή με ό,τι έγινε με τα 40 αποκεφαλισμένα παιδιά στα κιμπούτς την 7η Οκτωβρίου. Παρόλο που η συγκεκριμένη ιστορία ευτυχώς δεν είχε καμία βάση και δεν συνέβη ποτέ. Για να καταλάβουμε όμως πώς φτάσαμε στην επιδρομή της 17ης Μαρτίου, οφείλουμε να λάβουμε υπόψη το τι συνέβη αμέσως μετά το φιάσκο. Όπως εξηγεί και ο επικεφαλής του Γραφείου Συντονισμού της Ανθρωπιστικής Βοήθειας του ΟΗΕ στη Γάζα, Γεώργιος Πετρόπουλος. Στο βορρά έχουμε το φημισμένο το Αλ-Σίφα, το οποίο, άμα θυμάστε πέρσι, είχαμε και ευτράπελα με νεογέννητα και αυτά. Λοιπόν, αυτό μετά από 3-4 εβδομάδες, ας πούμε, κάποιας ήρεμης τάσης στη Βόρεια Γάζα, μπορεί και έχει αρχίσει πάλι και διαθέτει ιατρική περίθαλψη. Το βράδυ λοιπόν της 17ης Μαρτίου έχουμε μια νέα επιδρομή στο νοσοκομείο Σίφα. Η δικαιολογία ότι η Χαμάς έχει πάλι παρουσία μέσα στο νοσοκομείο. Ο σκοπός της επιδρομής ήταν η εξουδετερώση ενός ανώτατου αξιωματούχου της Χαμάς. Ποιος ήταν αυτός? Σύμφωνα με τα Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης, ο στρατός εντόπισε, καταδίωξε και εν τέλει εξουδετερώσε τον Φαγιέκ Αλ-Μαμπχούχ, ένα υψηλόβαθμο στέλεχος όχι του στρατιωτικού σκέλους της Χαμάς, αλλά των δυνάμεων επιβολής της τάξης στη Βόρεια Γάζα. Σε μια επιφανειακή ανάγνωση, κάποιος είναι αναμενόμενο να πιστέψει ότι η ιδιότητά του τον καθιστά νόμιμο στόχο, αλλά η αλήθεια είναι κάπως διαφορετική. Το ότι οι αστυνομικοί δεν είναι αμιγώς στρατιωτικοί στόχοι φαίνεται μεταξύ άλλων και από την κατάταξη που έχουν κάνει οι Ισραηλινοί και τις απώλειες που είχαν κατά την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου. Εκεί βλέπουμε ότι οι αστυνομικοί που έπεσαν εν ώρα καθήκοντος συγκαταλέγονται στους άμαχους πολίτες. Παρόλο που πολλοί εξ αυτών λογικά και σωστά είχαν πάρει τα όπλα για να υπερασπιστούν τις κοινότητές τους. Όμως, αν κάτι κάνει πραγματικά ύποπτη τη στόχευση του Μαμπχούχ, αυτό είναι μια προσεκτική ματιά στο τελευταίο του εντός εισαγωγικών έγκλημα. Τι εννοούμε? Ο εν λόγω αξιωματούχος εκθέσεως ήταν υπεύθυνος για την μεταφορά και τη διανομή ανθρωπιστικής βοήθειας στη Βόρεια Γάζα. Μάλιστα, τις τελευταίες ημέρες, κατόπιν επιτυχού συντονισμού με την UNRWA, είχε εξασφαλίσει τη μεταφορά ενός φορτίου ανθρωπιστικής βοήθειας, το οποίο και είχε αποδικευθεί με ασφάλεια σε σημείο της Βόρειας Γάζας. Ο δημοσιογράφος που καλύπτει την άφιξη της ανθρωπιστικής βοήθειας είναι ο Ισμαήλ Γουλ του Αλ Τζαζίρα, ο οποίος στο πλαίσιο της επιχείρησης του Ισραηλινού στρατού στο νοσοκομείο Αλ-Σίφα θα συλληφθεί. Μάλιστα, υπήρχαν αναφορές ότι κατά τη διάρκεια της σύλληψής του χτυπήθηκε βάναυσα.
Το βράδυ της 18ης Μαρτίου θα αφαιθεί ελεύθερος, προφανώς κατόπιν ισχυρών πιέσεων. Υπενθυμίζεται ότι οι δημοσιογράφοι του Αλτζαζίρα έχουν κατ' επανάληψη στοχοποιηθεί, μάλιστα όχι μόνο οι ίδιοι αλλά και οι οικογένειές τους στη διάρκεια αυτού του πολέμου. Και γιατί αυτή η ενέργεια του Μαπχούχ είναι σημαντική? Ο λόγος συνίσταται στο ότι δίνει έμεσα απάντηση σε ένα από τα κρίσιμα ερωτήματα που τέθηκαν εκ των πραγμάτων από το ξεκίνημα της σύγκρουσης και αφορά στο κατά πόσο η Χαμάς εκφράζει το λαό της Γάζας. Ως γνωστόν, η Χαμάς κέρδισε τις Παλαιστινιακές εκλογές το μακρινό 2006, ενώ τον Ιούνιο του 2007, κατόπιν μιας σύντομης ένοπλης σύραξης με τη Φατάχ, κατέλαβε την εξουσία στη λωρίδα της Γάζας. Έκτοτε δεν έχουν γίνει εκλογές, οπότε λογικό είναι πολλοί να αναρωτιούνται κατά πόσο εκφράζει το λαό της Γάζας. Μάλιστα, ο κρυφός πόθος πολλών στο Ισραήλ ήταν ότι σε όλο αυτό το διάστημα θα είχε δημιουργηθεί μια τέτοια αναντιστοιχία μεταξύ της εξουσίας της Χαμάς και του λαού της Γάζας, που όταν εκδηλωνόταν η επίθεση από το Ισραήλ με τη σφοδρότητα που εκδηλώθηκε και θα οδηγούσε την ηγεσία της Χαμάς να καταφύγει στις υπόγειες εγκαταστάσεις, ο λαός της Γάζας να νιώσει απελευθερωμένος και να εξεγερθεί εναντίον αυτής της εξουσίας, κάτι που θα τελείωνε τη σύγκρουση πολύ γρήγορα. 6 μήνες μετά την έναρξη του πολέμου, τις πάνω από 31.000 χαμένες ψυχές και την ασύλληπτη καταστροφή σε υλικοτεχνικές υποδομές, τίποτα δεν δείχνει ότι ο λαός της Γάζας κλείνει να κατηγορήσει για τα δεινά του περισσότερο τη Χαμάς από το Ισραήλ. Αν συνέβαινε το αντίθετο, θα είχαμε δει από καιρό τους Παλαιστίνιους να σπάνε και να εκτιλήσονται σκηνές χάους στη Ράφα, όπου έχει συγκεντρωθεί πάνω από 1,5 εκατομμύριο κόσμο. Το Ισραήλ από την πλευρά του κάνει ό,τι μπορεί για να προκαλέσει ένα τέτοιο χάος. Μην ξεχνάτε άλλωστε τη μόνιμη εποδό όλων των ψηφιακών του υποστηρικτών, που λέει ότι όλα θα τελειώσουν αν η Χαμάς αποφασίσει ξαφνικά να παραδώσει τα όπλα. Σε στρατιωτικό επίπεδο, οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ επιχειρούν να πετύχουν την κοινωνική κατάρρευση διαμέσω της συνεχούς στοχοποίησης των δυνάμεων επιβολής της τάξης, ιδιαίτερα όταν αυτές εμπλέκονται στη μεταφορά της λίγης ανθρωπιστικής βοήθειας που εισέρχεται στον αποκλεισμένο θύλακα. Όμως, όπως βλέπουμε, η τάξη και η κοινωνική συνοχή συνεχίζει να μην καταρρέει. Το ότι μάλιστα έγινε επιλογή από το Ισραήλ να εξουδετερωθεί ο αξιωματούχος που εξασφάλισε τη μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας στη Βόρεια Γάζα δεν δείχνει μόνο την ηθική κατάπτωση του Ισραηλινού στρατού, αλλά και την απελπισία του. Υπάρχει εγγύηση ότι αυτή η απέλπιδα προσπάθεια του Ισραήλ θα αποτύχει? Όχι. Αλλά από την άλλη, υπάρχουν σημάδια που δείχνουν ότι η υπομονή της Ουάσιγκτον απέναντι στον Νετανιάχου μάλλον εξαντλείται. Δείτε για παράδειγμα την πρόσφατη τοποθέτηση του επικεφαλής της πλειοψηφίας στην Αμερικάνικη Γερουσία, του Δημοκρατικού Τσακ Σούμερ, που ούτε λίγο ούτε πολύ κάλεσε ευθέως τον Νετανιάχου να παραιτηθεί. As a lifelong supporter of Israel, it has become clear to me the Netanyahu coalition no longer fits the needs of Israel after October 7th. Ίσως δηλαδή να υπάρχει βάση για να αισιοδοξούμε ότι ο Νετανιάχου επιτέλους θα υποχρεωθεί σε μια συμφωνία ανταλλαγής αιχμαλώτων που θα οδηγεί σε μια μόνιμη κατάπαυση του πυρός. Ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Τα λέμε σύντομα.